Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Θα δούμε τι θέμα έχουμε σήμερα. Βασιλιάς Ράβδων, μάλιστα. Ένας βασιλιάς ο οποίος δείχνει ότι έχει κάνει κάποια πράγματα στο παρελθόν τα οποία ήταν ύπουλα για σένα και στην αρχή όταν ήσασταν μαζί περάσατε καταπληκτικά, πολύ διασκέδαση, πολύ χαρά, πολύ εξωστρέφεια, γνωριμίες, σας σύστησε σε όλο τον κόσμο, πίστευε πάρα πολύ σε εσάς, έδειχνε ότι τον στηρίζατε, όχι έδειχνε, τον στηρίζατε πάρα πολύ εσείς στις δουλειές του, στη φήμη του, να φτιάξετε τη φήμη του και όλα αυτά. Γενικά όμως αυτός ο βασιλιάς έχει πάρα πολύ ζήλια και φθόνο. Άρα δείχνει ότι χαιρότανε και χαιρότανε στην πραγματικότητα για αρκετό καιρό, για όσο καιρό ήσασταν μαζί, για το περισσότερο χρονικό διάστημα χαιρόταν, αλλά η αλήθεια είναι ότι η ζήλια του ήταν απίστευτη σε ό,τι αφορά εσάς και η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή λέει βρεθήκατε σε μια κατάσταση που να χρειάζεστε την συμβουλή του ή τη συμβολή του σε κάτι και εκεί έδειξε με έναν άλλον εαυτό σε κάτι δυσάρεστο που εσείς είχατε και δεν σας στήριξε, κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ και σας απογοήτευσε, η αλήθεια είναι με τα 8 ξύφη. Δεν ξέρω αν είναι η ενέργεια του αυτού του ατόμου λιοντάρι ή κρυός, γενικότερα ή τοξότης τέλος πάντων. Εδώ έχω έναν υδροχό, έχω έναν ζυγό, έχω ένα λιοντάρι και ένα κρυό είπαμε. Ισχύουν τα ανοίγματα για όλα τα ζώδια, αλλά είναι πολύ έντονες αυτές οι ενέργειες εδώ, που σημαίνει ότι μπορεί αυτά τα ζώδια που σας ανέφερα να τα έχετε κάπου στον χάρτη σας εσείς. Κοίταξε, δείχνει με το αστέρι ότι έπρεπε να διορθώσει πάρα πολύ, να θεραπεύσει, γιατί το αστέρι έχει να κάνει και με θεραπεία, να θεραπεύσει πολλά πράγματα στη ζωή του αυτός ο άνθρωπος, ιδιαίτερα αυτό το κομμάτι της ζήλιας, αλλά ζήλια με μεγάλο βαθμό κτητικότητας, πολλή ανασφάλεια. Σας έκανε κατά κάποιο τρόπο να πιστεύετε ότι φταίτε εσείς για όλα και όταν χαιρόσασταν σας έβγαινε ξινό, είναι σαν να φτάσατε να μη θέλετε να πείτε τη χαρά σας σε αυτόν τον άνθρωπο γιατί σαν να γνωρίζετε ότι θα γίνει κάτι και θα σας το χαλάσει. Δείχνει τώρα στο μέλλον ότι εσείς τι κάνετε, παλεύετε πάρα πολύ για αυτή την υπόθεση γιατί λέτε ότι μέσα σε όλο αυτό το κακό χαρακτήρα που βιώσατε, που ζήσατε, ότι είχε κάποια πάρα πολύ καλά στοιχεία και παλεύετε για να βγάλετε αυτά τα καλά στοιχεία αυτού του ανθρώπου. Γενικότερα δείχνει ότι ήθελε να κάνει πάντα το δικό του ή το δικό της αν είσαι αγόρι και ακούς και γενικά δείχνει ότι σαν να βλέπατε έναν άλλον άνθρωπο, δεν είχε καμία σχέση αυτό που γνωρίσατε, αυτό το άτομο που γνωρίσατε με αυτό που έγινε όταν χωρίσατε. Δείχνει επίσης τώρα ότι αυτός κοιτάζει προς το παρελθόν. Επίσης βγαίνει πολύ έντονα τελευταία η κάρτα του αστεριού, του υδροχώου, δείχνει δηλαδή ότι σε παρακολουθεί, ψάχνει να βρει στοιχεία για σένα και εδώ εσύ δείχνει ότι αν θέλεις να κερδίσεις αυτό το άτομο πίσω ή να τα βρείτε τέλος πάντων, θα πρέπει να είσαι μόνο στη δύναμη σου, αλλιώς δεν μπορεί να πετύχει αυτό. 3 πεντάκτηνα. Όπως βλέπεις εδώ, αυτή η τράπουλα αρχικά είναι συνδυασμός κλασικής ταρό και Lenormand, οπότε θα βλέπεις και στοιχεία από αυτή και από τη Lenormand την τράπουλα και βλέπουμε εδώ τα 3 πεντάκτηνα που έχει να κάνει με μια συνεργασία, άρα μας δείχνει ότι μπορεί με αυτόν τον άνθρωπο να συνεργαζόσασταν στο παρελθόν, εντάξει. Να είχατε μια συνεργασία, να δουλεύατε μαζί και ξαφνικά να είδατε ότι αυτός ο άνθρωπος έπεσε σε ένα λίθαργο και να μην
πάλευε ούτε για τη σχέση σας, ούτε για τα εργασιακά σας, ούτε για τίποτα. Και με τον υπότιξη φων να έκοψε χωρίς να υπάρχει λόγος ιδιαίτερο σε σχέση με τη σχέση σας, αλλά να έκοψε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Και μάλιστα και μπορεί να μετακινήθηκε κιόλας, να έφυγε από εκεί που ήσασταν μαζί. Η Μεγάλη Έρια λέει ότι έχει ειδοποιηθεί από το σύμπαν για το τι συμβαίνει. Για αρκετούς εδώ μπορεί να μπει και ένα τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας που να ήταν παντρεμένο. Μεγάλη Έρια επίσης μιλάει για γάμους γενικότερα. Μπορεί να ήσασταν εσείς, αυτός και οι δυο μαζί, ξέρεις, ό,τι έχει να κάνει με γάμο. Επίσης σου λέει ότι σου έχει φανερώσει τον εχθρό. Σου έχει δείξει τα σημάδια, σε έβαλε σε ένα κλίμα για να καταλάβεις τι γίνεται γύρω από αυτή την υπόθεση. Έχεις απευθυνθεί από ό,τι βλέπω σε ένα πνευματικό με την κάρτα των εραστών και πολύ καλά έχεις κάνει για να πάει μια προστασία αυτό το ζευγάρι. Έχουμε τους 6 ράδους που είναι μια νίκη που έρχεται σε αυτή τη μάχη που δίνεις και η νίκη θα ξεκινήσει με τις επικοινωνίες. Κάτι λοιπόν βλέπεις εδώ. Παίρνεις ένα μήνυμα, απαντάς με ένα μήνυμα και έρχεται η πρώτη μεγάλη νίκη λοιπόν. Τι άλλο μου λες? 10 κύπελα, ολοκλήρωση. Πολύ ωραία. Άρα εδώ πέρα θα έχουμε το εξής. Ενώ στο παρελθόν η σχέση αυτή είπαμε πέρασε πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες και κλονίστηκε στην κυριολεξία, τα πάντα κλονίστηκαν. Δείχνει λοιπόν ότι θα γίνει μια επισημοποίηση σε αυτή τη σχέση στο μέλλον και η συγκατοίκηση, τέλος πάντων το 10 κύπελα είναι και ο γάμος, έτσι. Επίσης το καταλογίζεται αυτό το άτομο ότι δεν σας κατανοούσε, έτσι, αυτό το είπα, υπήρχε μια πολύ αδιαφορία να πω. Εγώ καταλαβαίνω για την κατανόηση ότι δεν μπορούσατε να συνεννοηθείτε. Με τα 9 πεντάκτηνα δείχνει την επανασύνδεση. Έτσι, δουλέψατε πάρα πολύ για αυτή την επανασύνδεση, άρα έχουμε επανασύνδεση εδώ. Γιατί και οι δυο σας το επιθυμείτε πάρα πολύ. Δεν το επιθυμείς μόνο εσύ, το επιθυμεί και το άλλο άτομο. Και λέει ότι η αγάπη αυτή που έχετε θα ξαναανθίσει, βλέπεις εδώ την πεταλούδα, μεταμόρφωση, θα γίνει και λίγο διαφορετική, θα γίνει πιο ήρεμη, πιο γαλήνια, πιο ξέρω τι θέλω να στο πω έτσι, μεταμορφωμένοι θα είστε, θα αλλάξετε και οι δύο, όλο αυτό σας αλλάζει και η αγάπη θα επιστρέψει στην καρδιά σας, έτσι, και χαρά θα έχετε και ευτυχία, γιατί είπαμε ότι στο παρελθόν άργησε αρκετά επίσης να γίνει αυτή η επανασύνδεση, για κάποιους μπορεί να περιμένετε και χρόνια. Σου έχω πει πολλές φορές όταν ακούς πεντάκτηνα θα έχει να κάνει με τα χρόνια και τα κύπελα δίπλα και με μήνες. 2 ξύφοι. Τώρα τι γίνεται εδώ? Επειδή είπαμε είχατε πολλές εντάσεις και άσχημες καταστάσεις στο παρελθόν, εδώ τώρα τι θέλετε την επανασύνδεση και είπαμε θα δείτε και διαφορές από αυτόν τον άνθρωπο, αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού σας μπορεί λέω και όχι για όλους, να σκέφτεστε μήπως δεν αποδώσει όλο αυτό, να έχει μείνει μία φοβία. Αυτό τώρα ευτυχώς είναι για λίγους, δεν είναι για όλους, γιατί άμα πάμε με φοβία είπαμε άστα, έχουμε πρόβλημα. Και ίσως έχετε παραπάνω φοβία εσείς που έχετε παράνομο δεσμό. Περισσότερο σε αυτούς απευθύνομαι και είστε και ζώδια του αέρα, δίδυμο ζυγός υδροχός, εσύ που ακούς ή ζώδιο ή οροσκόπος. Να είναι παράνομη η σχέση και να είστε σε αυτά τα ζώδια. Εάν σας φύγουν αυτές οι φοβίες, θα ελευθερωθείτε από όλο αυτό και θα ζήσετε, λέει, μία σχέση μαζί, μακροχρόνια. Τώρα είπαμε για γάμους και τα λοιπά, αλλά δεν ξέρω τώρα εσείς με τα τρίτα πρόσωπα σε τι κατάσταση είστε, αν πρέπει κάποιος να χωρίσει και τα λοιπά. Αυτό θα το δείτε, αλλά λέει, μιλάει για μακροχρόνια σχέση. Αν θα αφήσετε τους φόβους σας, οι φόβοι σας εδώ δείχνει ότι έχουν να κάνουν με το εξής, ότι υπάρχουν άτομα στη ζωή αυτού του ανθρώπου που είναι μέσα στη δουλειά του, στο σπίτι του, που ασχολούνται με την σχέση σας ή με αυτόν, αλλά με επιθετικό τρόπο, ότι δεν σας θέλουν,
σε καμία περίπτωση αυτοί που ξέρουν, αλλά επίσης έχουν ασχοληθεί με περίεργα πράγματα, γιατί λέει εδώ ότι για αρκετούς δείχνει ότι ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει ίσως έχει μια καλή οικονομική κατάσταση και θέλουν όλοι να φάνε. Κατάλαβες, τα ποντίκια εδώ βλέπεις τρώνε το βιος αυτού του ανθρώπου. Εσείς από την άλλη προσπαθείτε να τον προστατεύσετε. Βέβαια δείχνουν εδώ τα πράγματα ότι έχετε κάνει ένα είδος προστασίας, απλά επειδή είστε κουρασμένοι, σου το λέω πάντα αυτό, επειδή είσαι κουρασμένοι, αυτές οι φοβίες ίσως έχουν τώρα αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά τώρα που είχαμε και πανσέλινο λίγο να αναπτύχθηκαν πάλι, γιατί την είχατε πατήσει ίσως και από φίλους εδώ και πιστεύατε ότι δεν θα σας πρόδιδαν, αλλά τελικά ήταν αυτοί που σας πρόδωσαν και περισσότερο σε αυτή τη σχέση εδώ πέρα και κάπως τώρα δεν έχετε ποιον να εμπιστευτείτε, η αλήθεια είναι. Ναι, ακριβώς αυτό, 4 ξύφη, αλλά βλέπεις εδώ, εδώ δεν σου λέει ξεκουράσου όπως λέει στην κλασική ταρό, εδώ σου λέει κοίταξε να δεις τι γίνεται, γιατί παραμονεύουν κάποιοι να κάνεις λάθος, σε παρακολουθούν. Και ειδικά μέσα από τα social σε παρακολουθούν και προσπαθούν να σου βάλουν εμπόδια. Κάποιος ειδικά πάρα πολύ. Και αυτός φαίνεται να είναι φίλος. Ο Θεός να το πει, αλλά κατάλαβες τι λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται, ποια είναι η εξέλιξη. Υπότις Ράβδων. Κοίταξε, ό,τι και να γίνει εδώ, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν μας λέει ότι σε αγαπά και η αγάπη περνάει τις δυσκολίες και όσο και να πληγωθήκατε και όσο να ματώσατε και όσο να πονέσατε, η φλόγα της αυτής συγκεκριμένης αγάπης δεν σταματάει ποτέ και σιγόκαιγε πάντα μέσα σας και για αυτόν και για σας, έτσι. Και δεν θα αργήσει να φουντώσει, βλέπεις υπό της Ράδων φούντομα, δεν θα αργήσει να φουντώσει και θα ξαναείστε μαζί, είπαμε, αρκεί να γίνουν και κάποια πράγματα καλά, σωστά, να τα χειριστείτε σωστά. Σε εσάς βρίσκω το εμπόδιο τώρα περισσότερο, γιατί λέτε ότι δεν ξέρετε αν είναι σωστή επιλογή. Δεν γίνεται αυτό, αφού είπαμε ότι έχετε πάρει τα σημάδια, αφού είπαμε ότι όλο αυτό σας άλλαξε, έχετε πάρει γνώση. Οι φόβοι είναι που σου κάνουν αυτή τη σκέψη, φοβάσαι την επιλογή, αν θα είναι λάθος ή όχι. Πρόσεξε το αυτό. Για να δούμε τι άλλο μου λες, Βασίλης Ράβδων. Βγάλαμε και το Βασιλιά Ράβδων. Ένα καταπληκτικό ζευγάρι μπορείτε να γίνετε, πολύ παθιασμένο και πολύ ικανό. Αυτοί οι δύο τύποι όταν ενώνονται έχουν πάρα πολλές ικανότητες. Καλά και μόνοι τους όταν είναι έχουν ικανότητες, αλλά όταν ενωθούν στην κυριολεξία και αναγεννηθεί η σχέση αυτή, μιλάμε, οι ικανότητές σας θα είναι συγκλονιστικές και είναι και η δικαίωση που έρχεται τώρα, που μια Βασίλισσα Ράβδων έχει μια περηφάνεια και τη δικαίωση τη θέλει όπως και να έχει. Επίσης λέει εδώ ότι έρχεται μια ισορροπία, για να δούμε, με τα δύο κύπελα. Και τα δύο κύπελα είναι πάντα η κάρτα που σου λέω ότι είναι πες το, επανασύνδεση, αλλά είναι και η κάρτα που φωνάζει ο άλλος που μας ενδιαφέρει, μη με παρατάς. Επίσης αυτό το χρονικό διάστημα έχετε και οι δυο τρομερή σύνδεση μεταξύ σας, πάρα πολύ μεγάλη σύνδεση, είπαμε, λόγω της Πανσελίνου, αλλά και λόγω ότι είναι ένα χρονικό διάστημα που έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις καρμικών ζευγαριών και αυτό το ζευγάρι είναι πάρα πολύ καρμικό. Άρα, σε γενικές γραμμές έχουμε τους φόβους τους δικούς σου που πρέπει λίγο να τους μαζέψεις, 9 Ράβδη, λέει, μου λες ότι εγώ Μαρία πρέπει να προστατευτώ, πρέπει, αυτά τα πρέπει λίγο σταμάτα, έχεις λάβει γνώση, το τονίζω, συνέχεια θα στο λέω αυτό σήμερα, έχεις λάβει γνώση, άρα σταμάτα να φοβάσαι. Τα εμπόδια όπως και να έχει, εδώ πέρα θα ξεπεραστούν λέει, ή είναι στη φάση που ξεπερνιούνται τώρα, το άτομο που μας ενδιαφέρει, μπορεί να έχει και ένα άλλο άτομο στη ζωή του και να είναι σε μια φάση να ξεκαθαρίσει, γιατί βρέθηκε με τα δύο ξύφη να προσπαθεί να πάρει αποφάσεις, αλλά όταν προσπαθούσε να πάρει αποφάσεις να είχε δίπλα του άτομα τα οποία να του μουρμούριζαν και να του τρέλαιναν το μυαλό, και να μην τον άφηνα να πάρει αποφάσεις μόνος του. Τους ανακαλύπτει βέβαια τους εχθρούς και ο ίδιος, γιατί βλέπουμε ότι μέσα στο χώρο του είπαμε, πολλοί μαζεύτηκαν κακοί
πολλά κακά ποντικάκια και έτσι δείχνει εδώ ότι κάπως τους αμφισβήτησε με κάποιον τρόπο, τους παρακολούθησε και είδε ποιο είναι το ποιόν τους. Και από τη στιγμή λοιπόν που τους ανακαλύπτει, δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Μετά παίρνει μπρος και έρχεται κοντά σου. Και η δικαίωσή σου σε σχέση με αυτούς, βλέπεις εδώ τις δύο κάρτες, είναι εμφανέστατη. Και εδώ μπορεί να είχατε γάμο μεταξύ σας, η αλήθεια είναι να έχετε και παιδιά μεταξύ σας και να την πληρώσατε και εσείς και τα παιδιά, λόγω ότι κάποιοι σας έβαλαν εμπόδια. Με το αστέρι, γενική κάρτα, είπαμε την θεραπεία αυτού του ζευγαριού και εδώ μπορεί πραγματικά να πήγε αυτό το άτομο να επισκεφτεί ένα ψυχολόγο, γιατί είπαμε ο υδροχόος έχει να κάνει και με την ιατρική και ό,τι έχει να κάνει με εναλλακτικές θεραπείες κτλ. Μπορεί να βρέθηκε με έναν ψυχολόγο εδώ και να του ξεκαθάρισε αυτά τα διλήμματα που είχε, γιατί ειδικά αν είναι ζώδιο του αέρα και μπει σε διλήμματα, έχουμε πρόβλημα. Εκεί θέλει και τρίτη γνωμάτευση που λένε. Μάλιστα, άρα έχουμε αυτές τις πληροφορίες ως βάση και πάμε να δούμε εδώ πέρα τώρα τι γίνεται με κάποιες περισσότερες λεπτομέρειες. Για να δούμε εδώ τι ακριβώς γίνεται και πού θα πάει όλο αυτό. Βέβαια δείχνει ότι και αρκετές φορές η αλήθεια είναι αυτό που θα σου πω τώρα, το δείχνει ότι πολλά πράγματα εξαρτιόνται από σένα, το 80% από σένα εξαρτιέται. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα εδώ πέρα γιατί είχε αυτός ο άνθρωπος διλήμματα, για ποιο λόγο. Εντάξει, τα ποντίκια γύρω-γύρω, αλλά γιατί τους πίστευε αυτούς τους ανθρώπους, τι συνέβαινε. Κοίταξε, είναι ένα άτομο εδώ πέρα λέει που είχε αναλάβει πολλούς ανθρώπους πάνω στο κεφάλι του, μέλη της οικογένειάς του και όλοι κρέμονταν γύρω από αυτόν. Δηλαδή για να έρθει κοντά σου μπορεί να χρειάζεται να αφήσει πολλά μέλη της οικογένειάς του, όπως είναι η μαμά, ο μπαμπάς, ίσως και μια γυναίκα. Πρέπει να αφήσει κάποια άτομα εδώ, γιατί κρέμονται από αυτόν. Είναι μια κοινωνία ολόκληρη γύρω του. Μπορεί να κοιτάζει πάρα πολύ έντονα και τα θέματα της κοινωνίας, ειδικά αν είστε παράνομο ζευγάρι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στους εχθρούς σας εδώ, να δούμε τι γίνεται για αυτούς που δεν σας ήθελα, λόγω ότι θέλαν να φάνε αυτοί όλοι το μερτικό εκεί που είχε. Αυτός όμως, η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει λέει, να αισθάνεσαι πολύ τυχερή, γιατί αυτός ο άνθρωπος αυτό το άτομο έχει μάτια μόνο για σένα. Και η αλήθεια είναι ότι, όπως σου είπα πριν, σε παρακολουθεί και προσπαθεί να βρει τρόπο για να έρθει κοντά σου. Θα το κάνει, εσύ θα το δεις, αυτός το κάνει εδώ και καιρό. Εσύ θα το δεις σε άμεσο χρόνο και μάλιστα βλέπουμε πάλι ότι έχει έναν φίλο ή έναν προστάτη που οδηγεί την σχέση σας εκεί που την οδηγεί, που θα δούμε. Μας έβγαλε πριν ότι αμφισβητεί και ο ίδιος τώρα πια τα εμπόδια, κάτι που στο παρελθόν δεν τα αμφισβητούσε, δεν το πίστευε. Το αμφισβητεί γιατί είδε ότι όλοι θέλουν τα χρήματα, βλέπεις τα καρό βγήκαν εδώ, όλοι θέλουν τα χρήματα και να περνάνε καλά, ησυχία του κορόιδου που λέμε. Έρχεται αλλαγμένο αυτό το άτομο, για να δούμε, έρχεται αλλαγμένο και μην με πεις πάλι αν αλλάζει ή όχι. Και είναι και θυμωμένος με τους ανθρώπους γύρω του. Έχει θυμώσει τόσο πολύ όμως. Γιατί ανακάλυψε ότι κατέστρεψε ένα πολύ ωραίο και όμορφο κομμάτι δικό σας και βλέπεις ότι το είχε κάνει με πάρα πολύ σκληρό τρόπο και θυμώνει τώρα με όλους αυτούς που διέλυσαν, είπαμε, αυτό το όμορφο που είχατε. Η αλήθεια δείχνει ότι και οι άλλοι κάπως να το σκέφτονται ότι αυτό που έχουν κάνει αν ήταν καλό ή κακό ή όχι. Πάμε να δούμε στη μεγάλη αίρια τι βγαίνει επάνω, ότι τον οδηγεί σε σένα κοντά σου. Από εκεί που βρίσκεται θα φύγει. Αυτός ο άνθρωπος θα έρθει σε εσένα. Και για πολλούς, όπως βλέπεις, είναι σε απόσταση. Ή μετακινείται, δηλαδή η δουλειά του είναι τέτοια, αλλά εγώ δεν το παίρνω έτσι. Αυτή η κάρτα ξεκάθαρα δείχνει ότι έρχεται σε σένα. Και ας θέλουν οι άλλοι, ας μην θέλουν οι άλλοι,
δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Βλέπεις ότι κάποιοι εδώ πίσω μένουν και παρακολουθούν τις κινήσεις αυτού του ανθρώπου, αλλά εμείς έχουμε την προστασία. Για να δούμε πάνω σε εσένα τι βγαίνει, σε εσένα που ρωτάς, ειδικά αν είσαι κορίτσι, για να δούμε τι βγαίνει πάνω σου. Βγαίνει εσύ που όταν ανοίγω αυτή την τράπουλα πάντα βγαίνει, σημαίνει αυτό ότι εσύ μπορεί να χρειαστεί να διαλέξεις ανάμεσα σε δύο πρόσωπα. Γιατί βλέπουμε ότι εδώ ανοίγει η τύχη σου στα ερωτικά και βλέπουμε δύο πρόσωπα να σε θαυμάζουν, να πω, να σε φλερτάρουν, να πω. Είναι ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει και ένας ακόμα. Εδώ δείχνει ότι εσύ θα κλείσεις και θα ανοίξεις άλλον κύκλο σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο που μιλούσαμε ή θα το κλείσεις τελείως, γιατί πενθείς εδώ και καιρό αυτή την ιστορία και θα διαλέξεις καινούριο πρόσωπο. Και αυτό βγαίνει συχνά. Μη σου πω σχεδόν πάντα. Έτσι είναι ρε παιδιά, κάποιοι την κλείνετε την ιστορία, όχι όλοι. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει για εσάς που θα πάτε παρακάτω. Λοιπόν, τι μου λες εδώ, ότι αυτός εδώ ξυπνάει και βλέπει την αγάπη, το δεσμό της σχέσης σας, την πρόταση γάμου που θέλει να σου κάνει. Στα δύο κύπελα βλέπεις θέλει να γυρίσει πίσω στην οικογένειά του αν είχατε οικογένεια ή θέλει να κάνετε οικογένεια μαζί ή τέλος πάντων μπορεί κάποια αδερφή του να είχες παιδιά εσύ και να μην σε ήθελε καθόλου. Όμως αυτός ο άνθρωπος να αποφασίζει ότι, γιατί μπορεί να λέει ότι τα παιδιά σου θα φάνε την περιουσία του και κάτι τέτοια χαζάξες, τώρα του 50 είπαμε σκέψεις. Βλέπεις εδώ καραδοκή αυτή, ποια είναι, μια γυναίκα είναι εδώ, περισσότερο μοιάζει η αδερφή του. Τώρα αν είχατε εσείς παιδιά, τα παιδιά θα αρχίσουν να χαίρονται πάρα πολύ που επιστρέφει φυσικά ο πατέρας, θα επιστρέψει σπίτι, αλλά και αν δεν είχατε καθόλου, δείχνει ότι θα κάνετε παιδιά, το εύχομαι ρε παιδιά εγώ όλο αυτό, αλλά κάποιος θα είναι πάντα θυμωμένος, δεν μας ενδιαφέρει. Μια μεγάλη νίκη που έρχεται σε εσάς είναι ότι ο κλέφτης θα φύγει και θα τον διώξει το ίδιο άτομο, ο άλλος, όχι εσείς, εσείς το κάνετε ενεργειακά, αλλά ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει θα το κάνει ουσιαστικά, δηλαδή θα τον πάρει στο κατόπι στην κυριολεξία. Βλέπουμε εδώ ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο πάθος για εσάς και όταν θα έρθει, δείχνει πέρα από τη νίκη, ότι αυτή τη νίκη θα τη γιορτάσετε με πολύ μεγάλη χαρά, γλέντια, εδώ χαμός θα γίνει στο σπίτι σας, εσωτερικά και εξωτερικά και θα ξαναέρθουν άνθρωποι γύρω σας, κάποιοι θα διαλέξετε καινούργια πρόσωπα να μπουν στη ζωή σας, πάντως βλέπουμε ότι το σπίτι αυτό, το σπίτι σας, στο σπίτι αυτό μπαίνει η χαρά, ξέρεις, η ευτυχία. Πάμε να δούμε στα 7 κύπελα. Που είπαμε ότι σκέφτεστε εσείς μήπως κάνετε λάθος, δείχνει ότι στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος έδειχνε πολύ μεγάλη αγάπη για τα λεφτά μόνο, δούλευε πάρα πολύ, δεν σας έδινε τόσο σημασία, μας τον βγάζει ούτως ή άλλως με χρήματα και γι' αυτό λίγο ίσως φοβάστε και γενικά ό,τι έχει να κάνει με χρήματα, μήπως αυτά τα χρήματα που έχει αυτός ο άνθρωπος ή ακόμα και εσείς να σας φέρουν δυστυχία αντί για ευτυχία, στο κομμάτι της σχέσης σας μόνο μιλάω, έτσι. Κάπως το σκέφτεστε όλο αυτό, τη λατρεία που είχε με τα χρήματα. Επίσης πάμε να δούμε τώρα με τον υπότιξη φων, να δούμε όπου και να πήγε αυτό το άτομο, ό,τι και να συνέβαινε στη ζωή του, γιατί βλέπω πίσω εδώ ότι υπήρξαν κάποια γυναικεία πρόσωπα ή κάποιο γυναικείο πρόσωπο, πάλι αυτός ο άνθρωπος σε σένα θα ερχόταν, αυτό είναι η μόνη αλήθεια εδώ, γιατί είπαμε ότι είσαι το καρμικό του, το άλλο του μισό κτλ. Πάμε να δούμε στους ερωτευμένους τώρα, σε αυτό το ζευγάρι το ευλογημένο τι πέφτει. Πέφτει ότι έρχεται πίσω με μία ενέργεια, πώς να σου το πω τώρα, να σου το πω, ότι θέλει ρε παιδί μου, ότι είναι πάρα πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο. Εσύ έχεις μια ψυχρή στάση στην αρχή, λογικό είναι,
αλλά με τον τρόπο που θα σου πει και με τις πράξεις, σημασία έχουν και οι πράξεις, έτσι, και με τις πράξεις που θα δεις, φαντάζομαι, για να δω τελευταία κάρτα που είναι και η δικαιοσύνη, να δω τι θα βγάλει και θα σου πω, φαντάζομαι ότι, ναι, αυτή είναι η νίκη σου, αυτή είναι η δικαιοσύνη, για σένα, και όπως σου είπα θα κάνει πράξεις, πολλές πράξεις. Και αυτή τη νίκη, πάντα σου το λέω, θα τη δει πάρα πολλοί κόσμος, θα σε δει ότι νίκησες και θα πάρει και πολύ κουράγιο ο κόσμος από σένα. Γιατί η υπόθεσή σου ήταν πολύ δύσκολη, οπότε θα πούνε, ξέρεις, άρε εσύ αφού η Ελένη ας πούμε κέρδισε τη ζωή της πίσω και εγώ μπορώ να το κάνω. Δηλαδή από τον κύκλο σου θα το δούνε άτομα αυτό και πραγματικά θα πάρουν πάρα πολύ κουράγιο, αλλά και θα ξαναρθούν κοντά σου άτομα τα οποία θα έρθουν, είπαμε, μετανιωμένα πάρα πολύ. Εδώ πάλι θα σου πω, σκέψου πολύ καλά τι θα κάνεις. Βλέπεις, θα έρθουν μετανιωμένοι κάποιοι πίσω. Πάντα έτσι γίνεται φυσικά. Γιατί τώρα πια είπαμε ότι έχεις εσύ το αστέρι. Τα έχεις όλα στα χέρια σου. Το σύμπαν συνομωτεί για να σου τα κάνει όλα όμορφα πια. Αυτό είπαμε όμως, πάντα σου το λέω, το έχεις πληρώσει πάρα πολύ ακριβά, και τώρα ήρθε η ώρα όμως να ανταμοιφθείς. Για να δω λίγο, να κάνω κάποια ερώτηση που θέλω. Εδώ, για να δω. Εδώ λοιπόν είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος θυμώνει με τους εχθρούς. Θα ήθελα να δω ποια απόφαση θα πάρει εδώ, τι ακριβώς τους διώχνει, ναι μεν, για να δούμε. Ναι, 9 ράβδι. Δείχνει ότι και αυτός τώρα έχει μία φάση, μία κατάσταση ότι θέλω, λέει, να μας προστατεύσω, να προστατεύσω την ενέργειά μας, για να δούμε. Θέλει να το προστατεύσει όλο αυτό, γιατί τα τρίτα πρόσωπα θέλουν να διαλύσουν αυτό που είχατε το καλό μεταξύ σας και πήρε τα μαθήματά του, ο πύργος. Αυτός ο άνθρωπος όχι απλά τα πήρε τα μαθήματα, τα παραπήρε και θέλει πραγματικά να θεραπεύσει, είπαμε, την σχέση. Έρχεται λοιπόν να σε κατακτήσει και να σου κάνει πρόσφορα, το σχεδιάζει, κάνει πάρα πολύ άσχημες σκέψεις, προσπαθεί να βρει λύση, καθυστερεί με τα πεντάκτηνα, αλλά ο Αρχάγγελος εδώ σου βγάζει την εγκράτεια που λέει ότι τον θεραπεύει από όλα και να μην φοβάσαι τίποτα. Και παρόλο λοιπόν που κάνει άσχημες σκέψεις και έχει καθυστερήσει πάρα πολύ για να κάνει αυτή την επιστροφή που λέμε, κάτι τον προστατεύει, τον φέρνει σε σένα, παλεύει γι' αυτό, 5 ράβδι, είπαμε ότι έχει πολύ κόσμο γύρω του αυτό το άτομο, παλεύει όμως, τους βάζει όρια, το θυμάσαι πριν, έρχεται για να κάνετε καινούργια αρχή και με τα 10 πεντάκτηνα, εντάξει, και με τα 10 πεντάκτηνα να ολοκληρωθεί όλο αυτό με τον καλύτερο τρόπο, αυτή η ιστορία. Και είπαμε τα 2 ξύφη που ήταν κεντρική κάρτα κάτω-κάτω, αν θυμάσαι, στην πρώτη τράπλα, είναι και η τελευταία που βγαίνει. Βρίσκεται λοιπόν, εδώ δες πόσο ωραία δείχνει αυτό που σου λέω, ότι κάποιοι άνθρωποι του τρελαίνουν το μυαλό αυτού του ατόμου. Τώρα θα μου πεις, εγώ κοράκια βλέπω. Κοράκια, σαν κοράκια είναι αυτοί οι άνθρωποι. Τον έχουν τρελάνει λοιπόν το μυαλό, όμως δείχνει ότι βγάζει, βλέπεις το χέρι, είναι έτοιμο αυτό το άτομο να ανοίξει τα μάτια του, να δει την πραγματικότητα. Βλέπεις εδώ πώς σχηματίζονται 2 δρόμοι και να πάρει τον δικό σου δρόμο, να έρθει κοντά σου και να ολοκληρωθεί όλη αυτή η ιστορία που τόσο ταλαιπώρησε και εσάς και αυτό το άτομο, και όπως είπαμε με τον καλύτερο τρόπο, με μία ολοκλήρωση που θα είναι καταπληκτική. Έτσι λοιπόν έρχεται, είπαμε, για να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή, να μπουν όρια σε όλους, προσπαθεί να βγει από το τούνελ της ζωής του, έρχεται για ολοκλήρωση 10 πεντάκτηνα, μια απίστευτη προστασία, ξαναλέω συνέχεια, αστέρι προστασία, εδώ χαμός για τα όνειρά σας, για τις επιθυμίες σας και για τις ευχές σας, παίρνοντας μαθήματα, ανοίγοντας ένα καινούριο κύκλο. Πρόταση γάμου για πολλούς, εύχομαι για όλους, σου το λέω συνέχεια, κάποιοι μετανιώνουν, μια μεγάλη γιορτή στο σπιτικό σου και μια μεγάλη χαρά για τα παιδιά σου και εγώ σου εύχομαι τα καλύτερα.
Και αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε ένα like, κάνε ένα σχόλιο. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά. Πάντα σου λέω να προσέχεις τον εαυτό σου γιατί είσαι μία μοναδικός. Όλα είναι μέσα στη ζωή, όλα όμως θεραπεύονται. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Να το θυμάσαι αυτό, γιατί βλέπω στα live που γράφετε αλλά και ακούω ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, οι καταστάσεις τους αλλάζουν, εννοείται, και δεν σκεφτόμαστε το ίδιο ούτε στα 20, ούτε στα 30, ούτε στα 40. Η ωριμότητα μας αλλάζει, μας διαμορφώνει και αυτοί εσείς εδώ σαν ζευγάρι έχετε αλλάξει, όλο αυτό σας άλλαξε και όπως σου λέω άλλαξε εσένα. Πρώτα δες πόσο άλλαξε εσένα, γιατί θα καταλάβεις όταν δεις μέσα από σένα αν αλλάζει κάποιος άλλος ή όχι. Να προσέχεις πάντα και όλα θα πάνε μια χαρά.